Γεια σας, είμαι ο Λευτέρης Παπαγιαννάκης και αυτό είναι το podcast του Ελληνικού Συμβουλίου για τους πρόσφυγες στο πλαίσιο του έργου Reaching για την ενίσχυση της υποστήριξης προς τα θύματα εμπορίας που υλοποιούμε σε συνεργασία με άλλους φορείς από τη Γαλλία και την Ιταλία. Το Reaching είναι μια ευρωπαϊκή πρωτοβουλία που αποσκοπεί στην ενίσχυση της αντιμετώπισης εμπορίας ανθρώπων στο πλαίσιο των συστημάτων ασύλου στην Ελλάδα, τη Γαλλία και την Ιταλία, όπως είπα. Αποστολή της είναι η δημιουργία ενός δικτύου κινητών μονάδων επιχειρησιακών εμπειρογνωμόνων που θα εργάζονται σε πλατφόρμες καταγραφής, τα κέντρα φιλοξενίας φυσικά και στα προγράμματα ένταξης. Οι ομάδες αυτές θα παρακολουθούν και θα ανταποκρίνονται στις εξελισσόμενες ανάγκες τόσο των εργαζόμενων πρώτης γραμμής όσο και των θυμάτων, χρησιμοποιώντας τα υπάρχοντα εθνικά και ευρωπαϊκά εργαλεία αναγνώρισης και υποστήριξης. Ανάλογα με το πλαίσιο κάθε χώρας, οι παρεμβάσεις επίσης μπορούν να επεκταθούν και στην υποστήριξη ανηλίκων. Κάθε χώρα εταίρος θα δημιουργήσει τη δική της κινητή ομάδα, προσαρμοσμένη στις εθνικές ανάγκες. Περισσότερες πληροφορίες προφανώς μπορείτε να βρείτε και στο site του Ελληνικού Συμβουλίου για τους Πρόσφυγες, gcr.gr. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω προφανώς και το Press Project που για ακόμα μια φορά μας παραχωρεί το στούντιο για την πραγματοποίηση αυτής της συζήτησης και την Ζωή Παπαδοπούλου και τον Γιάννη Μπάκο για την τεχνική επιμέλεια. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με την Ελένη Κάγιου. Η Ελένη είναι δικηγόρος που έχει πολυετή εμπειρία στα ζητήματα προστασίας ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ευάλωτων ομάδων. Δουλεύει πάρα πολύ με θύματα trafficking και βεβαίως είναι εμπλεκόμενη στο πρόγραμμα και γι' αυτό την έχουμε και εδώ μαζί μας. Θα συζητήσουμε ζητήματα που προκύπτουν από την ηθική και νομική πλευρά των ζητημάτων της διακίνησης και της εμπορίας. Ελένη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, επειδή έχω και διάφορες ερωτησούλες τις οποίες έχουμε συζητήσει προφανώς, γιατί είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα και δεν είναι καθόλου απλό να το συζητάμε, και θα έλεγα ότι είναι και ένα σχετικά άγνωστο. Δηλαδή, ακούγεται η λέξη διακίνηση ανθρώπων, trafficking, με διάφορους τρόπους παρουσιάζεται αυτό το ζήτημα και οι άνθρωποι δεν έχουν μια ιδέα, μάλλον μια καθαρή ιδέα του τι σημαίνει αυτή η ιστορία. Έχουμε όλοι διάφορα στερεότυπα στο μυαλό μας, έτσι, κλασικά πράγματα. Απλά να θυμίσω ότι η εμπορία ανθρώπων είναι μια από τις πιο επικερδείς επιχειρήσεις παγκοσμίως, μαζί με τη διακίνηση όπλων, τη διακίνηση ναρκωτικών κτλ. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια μάλιστα η διακίνηση ανθρώπων έχει αποδειχθεί πολύ πιο επικερδής και από τη διακίνηση, νομίζω, όπλων. Έχει ανέβει, αν μπορούμε να μιλάμε για top 3 έτσι, επικερδών επιχειρήσεων. Η εμπορία ανθρώπων έχει ανέβει και βεβαίως είναι λογικό με την αύξηση της κινητικότητας των ανθρώπων σε παγκόσμιο επίπεδο. Να θυμίσω το 2015 οι εκτοπισμένοι στον κόσμο ήταν 65 εκατομμύρια, το 2025 ήταν 125 εκατομμύρια. Δηλαδή διπλασιάστηκε ο αριθμός σε 10 χρόνια. Άρα είναι πολύ λογικό, δυστυχώς, να αυξάνεται και το κέρδος σε εισαγωγικά από τη διακίνηση των ανθρώπων. Θες να μας πεις δύο λόγια για το πώς εσύ αντιλαμβάνεις αυτή τη δουλειά? Γιατί ξέρω ότι έχεις δουλέψει πάρα πολύ και σε περίπλοκες συνθήκες. Για την εμπορία ανθρώπων πάντα είναι μια αρκετά δύσκολη δουλειά, γιατί στην πραγματικότητα θα πρέπει να έρθει σε επαφή με ανθρώπους εξαιρετικά ευάλωτους και η ίδια η εμπορία ανθρώπων ως έννοια είναι σχετικά άγνωστη στο ευρύ κοινό. Δηλαδή, ο ορισμός της εμπορίας ανθρώπου, οι περισσότεροι θεωρούν ότι μιλάμε μόνο για την έννοια της εκμετάλλευσης, την ίδια την εκμετάλλευση. Αλλά στην εμπορία ανθρώπων ξεκινάμε από την αρχή, ξεκινάμε από τη στρατολόγηση. Πρόσληψη θα τη βρείτε στον νόμο, μετά έχει την υπόθαλψη, τη διακίνηση, τη μετακίνηση. Αυτά έχουν μεγάλη σημασία, γιατί για να στοιχειοθετήσουμε την εμπορία ανθρώπων χρειαζόμαστε 3 στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι αυτές οι ενέργειες που είπαμε, δηλαδή από τη στρατολόγηση, τη διακίνηση, μετά είναι τα μέσα που χρησιμοποιείς γι' αυτό. Θα πρέπει προφανώς να είναι η χρήση βίας, η απειλή χρήσης βίας, η απαγωγή, η εκμετάλλευση της ευάλωτης κατάστασης κάποιου και φυσικά ο σκοπός εκμετάλλευσης, ο οποίος δεν είναι απαραίτητο να συμβεί, αρκεί να υπάρχει ο σκοπός, δεν χρειάζεται να πραγματοθεί δηλαδή. Αυτά είναι τα 3 βασικά στοιχεία της εμπορίας ανθρώπων που υπάρχουν. Άρα στην Ελλάδα, μάλλον για να το κάνουμε πιο σαφές, οι ορισμοί είναι διαφορετικοί ανάλογα τη χώρα? Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία. Η Ελλάδα την έχει ενσωματώσει το 2013, ήταν η οδηγία του 2011 και ο ορισμός είναι κοινός στις λοιπές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περιλαμβάνει όλα αυτά τα στοιχεία. Είναι όμως αρκετά σημαντικό να τοποθετήσουμε και την ίδια την εκμετάλλευση που είναι. Δεν είναι μόνο το τι σημαίνει, τι μπορεί να θεωρηθεί εκμετάλλευση στο πλαίσιο της εμπορίας ανθρώπων. Μπορεί να είναι
οι περισσότεροι γνωρίζουμε το σεξουαλικό τράφικινγκ. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω στην αρχή, όταν λέω τη στερεοτυπική προσέγγιση. Όλοι έχουμε στο μυαλό μας αυτή την κλασική. Ναι, αν την και κλασική, πολύ διαδεδομένη, έτσι. Και διαδεδομένη, ίσως και πιο πολύ και από τις πληροφορίες που έχουμε και από ταινίες και από μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είναι το σεξουαλικό τράφικινγκ. Υπάρχει η εργασιακή εκμετάλλευση, υπάρχει η δουλεία, η λωτεία. Όλα αυτά μας είναι λίγο ίσως πιο γνωστά και από την υπόθεση των φραουλοπαραγωγών στη Μανολάδα και του ΕΔΑ και όλα αυτά. Βέβαια υπάρχουν και άλλες μορφές τράφικινγκ. Μπορεί να είναι ακόμα και ο εξαναγκαστικός γάμος. Ναι. Μπορεί να είναι η επετεία, η εκμετάλλευση σε επετεία. Μπορεί να είναι παράνομες υιοθεσίες, μπορεί να είναι ακόμα και ο εξαναγκασμός σε παράνομες δραστηριότητες. Αν κάποιος εξαναγκάζεται, παραδείγματος χάρη, να διακινεί ναρκωτικές ουσίες από κάποιο κύκλωμα, προφανώς είναι θύμα εμπορίας ανθρώπων. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό που το λες, γιατί πάντα οι άνθρωποι κρίνουν μια παράνομη πράξη ως την κύρια και ξεχνάνε ότι οι άνθρωποι μπορεί να είναι θύματα, και αυτό είναι πιο σημαντικό από την ίδια την παράνομη πράξη που όλοι αντιλαμβανόμαστε ως πολύ σοβαρή κτλ. Και επομένως οι συνθήκες από τις οποίες κάποιος οδηγείται να το κάνει παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Μια σημαντική ερώτηση, επειδή ζούμε και σε μια εποχή που όλα είναι πολύ συγκεκριμένα, αλλάζουν οι νόμοι, ποινικοποιείται η ύπαρξη βασικά ανθρώπων. Έτσι. Ζούμε σε μια χώρα που αυτή τη στιγμή, αν κάποιος δεν έχει χαρτιά, είναι ποινικό αδίκημα. Η παράνομη παραμονή. Ναι. Ακριβώς. Και ας αφήσουμε την παράνομη είσοδο, να μην μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες, αλλά εδώ η ύπαρξη ίδια ενός άνθρωπου στο φυσικό χώρο θεωρείται παράνομο, μάλλον θεωρείται ποινικό αδίκημα, το οποίο είναι τρομακτικό, αλλά ας το αφήσουμε. Πώς μπορεί να εντοπιστεί ένα θύμα εμπορίας? Ο εντοπισμός είναι κάτι αρκετά γενικό. Θα μπορούσε να συμβεί σε διάφορα πλαίσια. Η ίδια υπηρεσία ασύλου, ας πούμε, γιατί το δικό μας το πρόγραμμα αφορά το σύστημα ασύλου, έχει υποχρέωση να καταγράψει ένα θύμα εμπορίας. Μη κυβερνητικές οργανώσεις όπως εμείς καταγράφουν θύματα εμπορίας. Ο εντοπισμός έχει να κάνει κυρίως με το τι συμβαίνει στην πράξη. Παραδείγματος χάρη, το πρώτο βήμα που τις περισσότερες φορές συμβαίνει σε αυτά είναι να γίνει η καταγραφή στον Εθνικό Μηχανισμό Αναφοράς για την Προστασία Θυμάτων Εμπορίας Ανθρώπων, ένας τεράστιος τίτλος που εμείς τον ξέρουμε ως αίμα. Ναι. Και ο αίμα δημιουργήθηκε σχετικά πρόσφατα. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι βασίστηκε η δημιουργία του σε μια κοινή υπουργική απόφαση του 2016, ενώ η εμπορία ανθρώπων είναι κάτι το οποίο υπήρχε ανέκαθεν. Επίσης, ως Ελλάδα έχουμε υπογράψει τη σύμβαση του Συμβουλίου της Ευρώπης που είναι για τα θύματα εμπορίας το 2005, την κυρώσαμε πολύ μετά, το 2014. Οπότε και αυτό έχει τη σημασία του. Το πρώτο βήμα λοιπόν στις περισσότερες αυτές είναι η καταγραφή στον αίμα. Είναι αρκετά σημαντική, αν και είναι ένα συντονιστικό, ας το πούμε, όργανο υπό την εποπτεία βρίσκεται μέσα στο ΕΚΑ. Είναι σημαντική καταγραφή γιατί βοηθάει λίγο στο να λάβει ένα αριθμό υπόθεσης. Μετά προφανώς, ίσως και αν πρόκειται για υπόθεση trafficking που είναι ενεργό το θύμα ή ακόμα και να μην είναι ενεργό, υπάρχει το βήμα του να γίνει επίσημα η καταγγελία και μετά υπάρχει στην Ελλάδα καταρχάς ο μόνος που μπορεί να πει ότι είναι όντως ένα θύμα τράφικινγκ είναι με αρμοδιότητα της εισαγγελίας πρωτοδικών βγαίνει μια πράξη χαρακτηρισμού. Άρα ο εισαγγελέας είναι αυτός που θα κρίνει και στην πράξη αυτή χαρακτηρισμού το σημαντικό είναι ότι είναι ξεκάθαρα στο τι θα αποφασίσει ο εισαγγελέας. Δεν υπάρχουν ένδικα μέσα αν βγάλει μια απορριπτική πράξη σε αυτό. Μπορείς να κάνεις μια αίτηση ανάκλησης αν θες. Το δικό μας το πρόγραμμα εστιάζει κυρίως στο σύστημα ασύλου και είναι αρκετά σημαντικό να δώσουμε το πλαίσιο που αυτή τη στιγμή βλέπουμε στην πράξη. Πολλοί άνθρωποι για να κάνουν τη διαδικασία που περιέγραψα με την πράξη χαρακτηρισμού, σήμερα που μιλάμε υπάρχει στην Ελλάδα ένα διάχυτο κλίμα φόβου. Πολλοί από τους εξυπηρετούμενους μας που έχουμε συναντήσει, οι οποίοι δεν είναι άνευ νομιμοποιητικών εγγράφων, θεωρούν ότι ωραία, γνωρίζουμε ότι για τα θύματα εμπορίας οι πράξεις που τελέστηκαν κατά τη διάρκεια της εμπορίας δύναται να μείνουν ατιμόρυτες, αλλά τι συμβαίνει στις περιπτώσεις που μιλάμε για μια παράνομη παραμονή. Αυτό λοιπόν έχει εμποδίσει αρκετούς ανθρώπους στο να προχωρήσουμε στην πράξη χαρακτηρισμού. Ενώ το ίδιο η διαδικασία ασύλου, γι' αυτό και μιλήσαμε στην αρχή για το τι σημαίνει για τη στρατολόγηση, οι υποθέσεις που έχουμε δει στην πράξη, που είναι στη διαδικασία ασύλου αυτή τη στιγμή, υπάρχει μία τάση, βλέπουμε, να αγνοούν τη στρατολόγηση.
Δηλαδή, όλα ξεκινούν από τη χώρα καταγωγής. Τα κυκλώματα εμπορίας είναι πολλές φορές και διασυνοριακή μετακίνηση των ανθρώπων. Άρα, ξεκινούν από τη χώρα καταγωγής. Και το περισσότερο είναι ότι, ωραία, συνέβη η εκμετάλλευση σε μια τρίτη χώρα. Μπορεί στην Τουρκία, μπορεί αλλού, στη Γουινέα, ας πούμε. Αλλά δεν ξεκινάνε από το γεγονός ότι ξεκίνησε στη χώρα καταγωγής και έτσι πολλές φορές έχουμε και απορριπτικές αποφάσεις βάσει αυτού. Ωραία. Όταν ένας άνθρωπος πάρει την αναγνώριση από την εισαγγελέα, όπως λες, Την πράξη χαρακτηρισμού. Την πράξη χαρακτηρισμού, πώς προστατεύεται? Γιατί υπάρχει αυτό το ζήτημα του φόβου, προφανώς. Ναι. Έτσι, όταν σου λένε ότι αν δεν έχεις χαρτιά είσαι η ύπαρξή σου είναι ποινικά κολάσιμη, να το πω έτσι. Απλά προστατεύονται τα θύματα που παίρνουν αυτή την πράξη χαρακτηρισμού? Υπάρχει μια ειδική άδεια διαμονής για τα θύματα εμπορίας ανθρώπων. Αυτή είναι μια μονοετής άδεια διαμονής. Και πολλές φορές συμβαίνει να βγαίνει λιγμένη, γιατί είναι μια διαδικασία που διαρκεί το να βγει συγκεκριμένη πράξη, μετά την πράξη φυσικά, το να βγει συγκεκριμένη άδεια διαμονής. Γι' αυτό και τα περισσότερα θύματα εμπορίας στρέφονται κυρίως, αν φυσικά έχει υπάρξει στρατολόγηση και όλα αυτά στη χώρα καταγωγής τους, στρέφονται κυρίως στο σύστημα ασύλου. Ένα προσφυγικό καθεστώς ή κάποιο καθεστώς επικουρικής προστασίας παρέχει καλύτερη προστασία από μια άδεια που θα παραλάβεις κατά πάσα πιθανότητα λιγμένη και θα πρέπει να την ανανεώσεις. Άρα δεν μπορείς να κάνεις και τα δύο μαζί ταυτόχρονα? Τα δύο μαζί θεωρητικά τώρα μιλάμε, ναι, σε θεωρητικά σχήματα. Θεωρητικά η πράξη χαρακτηρισμού είναι ανεξάρτητη. Δηλαδή, μπορείς να χαρακτηριστείς θύμα εμπορίας ακόμα και αν έχεις άδεια διαμονής, αν μπορεί να είσαι αναγνωρισμένος πρόσφυγας, ας πούμε. Αλλά το να έχεις δύο άδειες διαμονής παράλληλα, όχι, αν υπάρχει, αλλά ως διαδικασία προφανώς και η πράξη χαρακτηρισμού είναι κάτι διαφορετικό. Η κατάθεση της άδειας διαμονής όμως δεν μπορεί να συνυπάρξει. Πολλές φορές στις συζητήσεις που κάνουμε στο Συμβούλιο, ξέρουμε ότι πάρα πολλά θύματα. Και δεν μιλάω για τα θύματα διακίνησης, ας πούμε θύματα ναυαγίου. Έτσι, που συζητάμε πολλές φορές αν θα κάνουμε μήνυση, αν θα προχωρήσουμε τις νομικές ενέργειες πέρα από το άσυλο. Μεταξύ μας συζητάμε ότι πάρα πολλά θύματα φοβούνται να πάνε παρακάτω, γιατί η ανησυχία τους είναι ότι οποιαδήποτε ενέργεια στρέφεται κατά του κράτους ή των κρατικών αρχών μπορεί να τους κοστίσει το άσυλό τους. Είναι μια συζήτηση που κάνουμε μεταξύ μας, το ξέρεις πολύ καλά, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχει κάτι αντίστοιχο, δηλαδή φοβούνται οι άνθρωποι ότι αν πάνε να κυνηγήσουν το χαρακτηρισμό αυτό μπορεί να τους κοστίσει την ιστορία με το άσυλο? Όχι, τουλάχιστον οι δικές μας περιπτώσεις δεν υπάρχει κάτι παρεμφερές. Φοβούνται ότι θα μπορεί αν δεν έχουν τουλάχιστον το δελτίο ετούντος στα χέρια τους, φοβούνται ότι μπορεί να ξεκινήσει εναντίον τους μια ποινική δίωξη. Ναι. Αυτό φοβούνται κυρίως. Έχει γίνει αυτό? Όχι, δεν το έχω δει στην πράξη στις δικές μας υποθέσεις, αλλά, γιατί ο νόμος είναι και σχετικά πρόσφατος. Ναι. Αλλά υπάρχει πολύ διάχυτο αυτό. Δηλαδή, οι περισσότεροι θέλουν να έχει προχωρήσει η διαδικασία, να έχουν τουλάχιστον στα χέρια τους το δελτίο ετούντος και μετά, με κάποια σχετική ασφάλεια, να προχωρήσουν. Πάντα είναι πολύ περιπλοκή η νομική προστασία των ανθρώπων, να πιστούν δηλαδή, η εμπιστοσύνη που χτίζει κάποιος με ένα θύμα, σε αυτή την περίπτωση, το οποίο ψάχνει την προστασία. Ναι. Πάντα υπάρχει μια τρομερή δουλειά που γίνεται για τη δημιουργία της εμπιστοσύνης που χρειάζεται για να πιστεί κάποιος ότι εδώ θα πάμε μέχρι το τέλος. Έτσι, αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ισχύει. Είναι από τις πιο δύσκολες διαδικασίες το να κερδίσεις την εμπιστοσύνη ενός θύματος εμπορίας και το να προσπαθήσεις να εξηγήσεις περίπλοκες έννοιες με πάρα πολύ απλά λόγια. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις επιστημονική ορολογία, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Πρέπει να μιλάς, να νιώσουν στην πραγματικότητα την ασφάλεια, ότι δεν είσαι μέρος του κυκλώματος, να καταλάβουν έννοιες. Πολλά θύματα θεωρούν ότι επειδή κάτι δεν συνέβη στην Ελλάδα, η εμπορία δεν συνέβη στην Ελλάδα, δεν συνέβη ποτέ. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι στην Ελλάδα για την εμπορία ανθρώπων έχουμε την αρχή της παγκόσμιας δικαιοδοσίας. Δηλαδή, όπου και να έχει τελεστεί εμπορία, εφαρμόζεται η ελληνική ποινική νόμη. Θεωρητικά, ουσιαστικά δεν το έχω δει στην πράξη, αλλά θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει. Εάν έχει γίνει εμπορία σε ένα άλλο μέρος, μπορεί να σταλεί και από την μέσω της αγγελίας και στην Interpol τα στοιχεία ή στην Europol αν είναι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, πρέπει να εξηγήσεις πράγματα αρκετά περίπλοκα σε ανθρώπους οι οποίοι είχαμε υποθέσεις ανθρώπων και έχουμε ακόμα, οι οποίοι παίρνουν πολλές φορές και βαριά ψυχιατρική αγωγή για να μπορέσουν να επιβιώσουν με αυτά που τους έχουν συμβεί. Εγώ ένα άλλο ζήτημα που βλέπω είναι ότι σε μια εποχή που ομαδοποιούμε τα πράγματα,
Έτσι. Όλοι οι αιτούντες είναι το ίδιο, όλοι οι άνθρωποι που μετακινούνται είναι πρόβλημα, οι μετανάστες είναι πρόβλημα. Επειδή εδώ μιλάμε για μια πολύ εξειδικευμένη διαδικασία, είναι πολύ προσωπική. Αφορά σε έναν άνθρωπο ατομικά. Όχι ότι το άσυλο δεν είναι ατομικό, αλλά καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Η πολιτική διαχείριση είναι, πώς το λένε, βάζουμε σε ένα κουβά όλους τους ανθρώπους και ξεχνάμε ότι υπάρχουν πολλές και διαφορετικές ευάλωτες. Ξεχνάμε το έμφυλο, ξεχνάμε την ανηλικότητα, ξεχνάμε τα θύματα. Εδώ πώς πείθεις έναν άνθρωπο που δεν θέλει να συνεργαστεί, γιατί φοβάται, αγχώνεται, ανισχύει, μπορεί να έχει και πολύ βαριά κατάθλιψη, να παίρνει και φάρμακα και να είναι μια ψυχιατρική περίπτωση. Πώς πείθεις κάποιον να συνεργαστεί για να φτάσουμε μέχρι το τέλος? Στη δική μας δουλειά είναι στην πραγματικότητα μια αρκετά ομαδική δουλειά. Δεν είμαστε μόνοι μας. Ωραία, υπάρχουν ορισμένες γλώσσες που μιλάμε, αλλά στην πλειοψηφία των περιπτώσεων έχουμε διερμηνία. Οπότε είναι ο διερμηνέας στην πραγματικότητα και διαπολιτισμικός μεσολαβητής. Έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε ένα κλίμα ασφάλειας, το οποίο θέλει χρόνο. Και αυτό που παρατηρούμε δηλαδή και στην πράξη είναι ότι τα δικά μας θύματα εμπορίας, τις περισσότερες φορές μέσα στο σύστημα ασύλου, είναι σε μεταγενέστερο στάδιο, δηλαδή κάνουν μεταγενέστερα αιτήματα ασύλου. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, ένα μεταγενέστερο αίτημα ασύλου είναι αφού έχει ολοκληρωθεί σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό το αίτημά σου, θα πρέπει να δώσεις νέα και ουσιώδη στοιχεία. Για να, ας το πούμε σε εισαγωγικά, ξανανοίξει ο φάκελός σου, να ξανακριθεί η υπόθεση με βάση αυτά τα νέα και ουσιώδη στοιχεία. Τα νέα και ουσιώδη στοιχεία για την τριπλική πλειοψηφία είναι η ίδια η εμπορία, το ίδιο το τράφικινγκ. Άρα, σε αυτές τις περιπτώσεις, που παίρνει και αρκετό καιρό, πρέπει να δημιουργήσει ένα κλίμα εμπιστοσύνης. Έχουμε μια εξαιρετική ομάδα στο συγκεκριμένο πρόγραμμα και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι όταν προσπαθούμε να οικοδομήσουμε αυτό το κλίμα εμπιστοσύνης, περνάνε ίσως στις συναντήσεις μας ορισμένα λεπτά που δεν συζητάμε καθόλου γι' αυτό. Μπορούμε να συζητάμε άσχετα πράγματα, ώστε να ηρεμήσει κάπως, να κάνουμε ίσως και κάποια αστεία. Το χιούμορ, παρότι δεν φαίνεται, είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο, ακόμα και στις περιπτώσεις που μιλάμε με ανθρώπους, όταν γίνεται σωστά φυσικά, που έχουν υποστεί εμπορία ανθρώπων. Να ρωτήσω κάτι, επειδή μου θυμίζει μια άλλη περίπτωση, θα καταλάβεις τι εννοώ. Έχετε ακούσει ποτέ σε αυτές τις διαδικασίες, ειδικά το μεταγενέστερο, έχετε ακούσει γιατί τώρα και γιατί το θυμήθηκες τώρα? Ναι, και καταλαβαίνεις που κάνω παραλληλισμό, σε ποια περίπτωση κάνω παραλληλισμό, έτσι. Αν αυτή η διαδικασία που έρχεται μετά, που προκύπτει είτε επειδή δημιουργήθηκαν όρια εμπιστοσύνης, είτε επειδή το άτομο αποφασίζει ότι αυτό πρέπει να το βγάλει από μέσα του και πρέπει να κάνει κάτι, έχετε ακούσει εσείς αυτό το γνωστό γιατί τώρα και το κάνεις για να εκμεταλλευτείς το σύστημα? Είναι μία από τις ερωτήσεις που υπάρχουν και στις συνεντεύξεις ασύλου. Γιατί το μοιραστήκατε τώρα με την υπηρεσία, γιατί τι σας έκανε? Θα πρέπει φυσικά να μην το απέκρυψαν υπαίτια, δηλαδή περιλαμβάνεται και στις προϋποθέσεις, στις νομικές προϋποθέσεις. Στις περιπτώσεις της εμπορίας ανθρώπων, η απάντηση στο γιατί τώρα είναι γιατί τώρα μπόρεσα να έρθω σε επαφή με το τραύμα μου, μετά από χρόνια ψυχοθεραπείας, να μην φοβάμαι. Γιατί ο φόβος είναι το κυρίαρχο συναίσθημα, καλύπτει τα πάντα στα θύματα εμπορίας. Είχαμε υποθέσεις ανθρώπων που μας έλεγαν ότι θεωρούν ότι ακόμα και όταν είναι στα λεωφορεία ή στο μετρό, θεωρούν ότι βλέπουν αυτούς τους ανθρώπους μπροστά τους. Ναι. Ότι κάποιος τους μοιάζει. Είναι γνωστή η συζήτηση περί τραύματος και πώς γίνεται η διαχείρισή του. Με την μεγάλη εμπειρία που έχεις και λόγω του προγράμματος και οι επαφές που γίνονται και με τους υπόλοιπους φορείς στις άλλες χώρες, ποιες αλλαγές θα έπρεπε να γίνουν ώστε να έχουμε ένα σύστημα που, τέλος πάντων, καταλαβαίνω ότι μέρος της απάντησης θα είναι ότι είναι πολύ καινούργια όλα, νομικά τουλάχιστον. Ποιες αλλαγές θα μπορούσαν να γίνουν ώστε να είναι πιο αποτελεσματικό ένα τέτοιο σύστημα? Αν μιλάμε στενά για το σύστημα ασύλου που αφορά το πρόγραμμά μας, θα έπρεπε να είναι κάπως πιο εύκολο να γίνει σωστά η κατανόηση του τι σημαίνει στρατολόγηση στα θύματα εμπορίας. Έχουμε αρκετές περιπτώσεις που θεωρούν, δεν ξέρω, ότι συμβαίνει να σε περιμένει κάποιος στο αεροδρόμιο και να σε μετακινεί. Δεν συμβαίνει προφανώς. Αυτό είναι και ενάντια στην κοινή λογική. Ίσως να αλλάξει αυτό το βασικό στα θύματα εμπορίας, να είναι πιο εύκολο να ξεκινήσει ξανά η διαδικασία με τα νέα και ουσιώδη στοιχεία στο μεταγενέστερο. Και φυσικά, γενικά για τις πράξεις χαρακτηρισμού να βγαίνουν. Γιατί παρατηρούμε τον τελευταίο καιρό ότι είναι πολύ φιδωλοί οι εισαγγελείς στο να βγάζουν πράξεις χαρακτηρισμού. Και να είναι
να έχουν κάποια κατανόηση απέναντι στα ίδια τα θύματα. Λίγο μεγαλύτερη κατανόηση. Ναι, πάντα αυτή η συζήτηση είναι ποιον πιστεύουμε. Το λέω πολύ έτσι απλά και απλοϊκά. Είναι αν ξεκινάμε από το ότι πιστεύουμε αυτό που ακούμε ή είμαστε δύσπιστοι επί της αρχής. Αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή, γιατί τώρα, αν το αποκρύψατε συνειδητά, αν δεν μας το είπατε γιατί είναι ψέματα όλα αυτά που μας λέτε. Έτσι. Επομένως, υπάρχει μια ανάγκη να αλλάξει η οπτική όταν διαχειριζόμαστε τέτοιου είδους περιστατικά, αν καταλαβαίνω καλά. Σωστά, ναι. Και να πούμε και ένα πολύ σημαντικό: τα περισσότερα θύματα εμπορίας που έχουμε βρει εμείς ως πρόγραμμα είναι αυτή τη στιγμή σε κράτηση. Ναι, είναι διοικητικά κρατούμενοι. Άρα αισθάνονται ότι όχι απλά δεν ακούγονται, τιμωρούνται κιόλας. Ναι, και δεν έχουν μιλήσει σχεδόν σε κανέναν γι' αυτό, γιατί πολλοί ουδέποτε ρωτήθηκαν, πολλοί δεν καταλαβαίνουν κιόλας ότι αυτό που τους συνέβη, αν πάρουμε παραδείγματος χάρη το Σουδάν, μια χώρα που η πλειοψηφία των ανθρώπων που πέρασαν από τη Λιβύη ήταν θύματα εργασιακής εκμετάλλευσης. Δεν καταλαβαίνουν τη διαφορά πολλοί άνθρωποι στο επειδή συνέβη σε όλους, είναι φυσιολογικό να μου έχουν στερήσει τα έγγραφα, να είμαι κλειδωμένος, να μην πληρώνω για την εργασία που παρέχω. Υπάρχει και μια αίσθηση τέλος πάντων ότι αυτό είναι σπάνιο. Είναι ότι είναι η εξαίρεση ή ότι αφορά τη μειοψηφία των ανθρώπων που μετακινούνται, ενώ σε πολλές περιπτώσεις ενδεχομένως είναι οι περισσότεροι. Ναι. Σαν ομάδα είτε εθνοτική είτε από εκεί που προέρχονται, δηλαδή από τη Λιβύη. Ξέρουμε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν βρεθεί κάποια στιγμή είτε ως σκλάβοι είτε ως κρατούμενοι παρανόμως προφανώς, είτε εκβιαζόμενοι είτε θύματα βίας. Και είναι η κανονικότητα αυτή και όχι ως εξαίρεση, και πρέπει να το αναλύουμε και να το λαμβάνουμε υπόψη όταν διαχειριζόμαστε αφίξεις. Τώρα ακούγεται και κάπως αυτό, αλλά όταν άνθρωποι έρχονται από συγκεκριμένες περιοχές, θα έπρεπε να υπάρχει και μια ειδική διαδικασία. Δεν είναι το ίδιο να έχεις έρθει, δεν θα βάλω τώρα από πού, αλλά τέλος πάντων όταν έρχεσαι από τη Λιβύη, ξέρουμε ότι οι πιθανότητες είναι οι περισσότερες να είσαι θύμα μιας τέτοιας διαδικασίας. Και αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να λέτε και να ακούγεται, ώστε να μην γενικεύουμε και να αντιμετωπίζουμε αυτό το ζήτημα στερεοτυπικά. Μια ερώτηση τώρα λίγο και για τις οργανώσεις. Πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος τους σε αυτή την ιστορία? Γιατί καταλαβαίνω ότι ναι, μεν υπάρχουν οι μηχανισμοί του κράτους που είναι σχετικά πρόσφατοι. Υπάρχει νομοθεσία που και αυτό είναι σχετικά πρόσφατο. Οι οργανώσεις που το κάνουν πολύ καιρό επί της ουσίας. Μπορεί και χωρίς πλαίσιο. Θα έλεγα και αυτό είναι ένα ζήτημα. Ότι πολλές φορές οι οργανώσεις δρούν σε ένα τέτοιο δύσκολο, περίπλοκο και πολλές φορές σε επικίνδυνο πεδίο. Και δεν μιλάω μόνο για την Ελλάδα, μιλάω γενικότερα. Τι ρόλο έχουν παίξει ώστε να διαμορφωθεί αυτό το, τέλος πάντων, θεωρητικά καινούριο, αλλά πιο σταθερό πλαίσιο? Στην πράξη είναι οι οργανώσεις οι οποίες παρέχουν τη συνδρομή στα θύματα εμπορίας. Γιατί υπάρχει ένα πλαίσιο συγκεκριμένο, αλλά είναι πιο πολύ συντονιστικό. Δηλαδή, συντονίζονται οι οργανώσεις οι οποίες παρέχουν τη δωρεάν νομική συνδρομή. Τα θύματα εμπορίας έχουν σειρά δικαιωμάτων, αλλά το πώς θα τα ασκήσουν στην πράξη είναι η ουσία οι οργανώσεις. Θα έπρεπε να έχει μεγαλύτερη συμμετοχή το κράτος, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι οι οργανώσεις οι οποίες και οι ελάχιστες πλέον στο χώρο της εμπορίας ανθρώπων. Ελάχιστες. Όταν λέμε ελάχιστες, πραγματικά ελάχιστες. Ίσως είμαστε εμείς και άλλη μία, ίσως. Ναι. Άρα θεωρείς ότι αυτό το πλαίσιο έχει διαμορφωθεί και λόγω της δουλειάς των οργανώσεων? Δηλαδή ναι, πιέστηκε το σύστημα με μία έννοια ότι να μην αγνοήσει αυτή την πραγματικότητα. Ναι, πιστεύω πως ναι, και θεωρώ ότι και το σύστημα δημιουργήθηκε και λόγω μεγάλων υποθέσεων που είχαμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Συνήθως αυτό γίνεται. Έτσι. Σε αυτές τις αυτούς που θεωρούνται πολύ ειδικές περιπτώσεις έρχονται αποφάσεις, πώς να το πω, συνήθως του δικαστηρίου, του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, και η Ελλάδα διαμορφώνει, και επειδή μιλάμε για την Ελλάδα, προσαρμόζεται και φτιάχνει και δομές ή τέλος πάντων μηχανισμούς. Για να συμμορφωθεί. Για λόγους συμμόρφωσης. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί καμιά φορά ξεχνάμε, και εμείς οι ίδιοι νομίζω, ξεχνάμε ότι έχουμε συμβάλει, μπορεί όχι εντελώς άμεσα, αλλά με τη δουλειά μας έχουμε συμβάλει στην αλλαγή. Παίρνει πολύ χρόνο, αλλά έχουν συμβάλει με έναν τρόπο σε αυτή την αλλαγή. Ωραία. Θες να μοιραστείς μαζί μας μια υπόθεση που θεωρείς ότι άλλαξε ή σε επηρέασε είτε εσένα προσωπικά, είτε την ομάδα, είτε την πραγματικότητα του πεδίου? Θα μοιραστώ πάρα πολύ σύντομα. Δύο. Μία που είχε πολύ αρνητική εξέλιξη και ήταν η πρώτη μας υπόθεση. Ξεκινήσαμε στα άσχημα. Και μία που ελπίζω είναι εν εξελίξη να έχει μια καλύτερη εξέλιξη. Η αρνητική εξέλιξη ήταν ένας διοικητικά κρατούμενος, ήταν πολίτης Νεπάλ,
Είναι πολύ σύνηθες να υπάρχει μια διασυνοριακή εργασιακή εκμετάλλευση, τράφικινγκ μεταξύ Νεπάλ, κάποιας άλλης χώρας των Βαλκανίων, συνήθως Ρουμανία, Βουλγαρία, και να καταλήγουν οι άνθρωποι αυτοί στην Ελλάδα. Και αυτός κατέληξε διοικητικά κρατούμενος, αφού ήταν θύμα εμπορίας σε 3 χώρες. Τον βρήκαμε διοικητικά κρατούμενο, προσπαθήσαμε να άρουμε την κράτησή του. Ο ίδιος είχε μια ενεργεία διαδημονής σε τρίτη χώρα, που ήταν και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και είχε υποβάλει έτοιμα ασύλου και ήταν να τον γυρίσουν πίσω. Κάναμε τα πάντα, ήταν και δύσκολα τα πράγματα και δεν καταφέραμε τίποτα, γιατί γύρισε πίσω σε πάρα πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα και γύρισε πίσω σε πιθανότατα ένα ενεργό δίκτυο εμπορίας ανθρώπων. Δηλαδή τον στείλαμε πίσω στα δίχτυα του κυκλώματος. Ναι, ο άνθρωπος αυτός δεν είχε πει την εμπορία του, αλλά την είπε για πρώτη φορά στο στάδιο της προσφυγής, αφού μίλησε στο σημείο αυτό, και η απόφαση βγήκε και πάρα πολύ γρήγορα. Νομίζω ότι ουδέποτε εξετάστηκε τίποτα για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Και αυτό ήταν αρκετά απογοητευτικό, γιατί ακόμα και όταν αυτό συμβαίνει στην εμπορία, όταν τα κάνεις όλα σωστά, όλα μπορεί να πάνε λάθος. Και η δεύτερη υπόθεση αφορούσε ένα ζευγάρι, και ήταν και 2 θύματα σεξουαλικής εκμετάλλευσης, και ήταν από τις πιο συγκλονιστικές ιστορίες που έχουμε ακούσει ποτέ. Είναι ακόμα στη διαδικασία, έχει γίνει η συνέντευξη ασύλου τους με μεταγενέστερο, και είμαστε ακόμα στη διαδικασία της απόφασης. Ο τρόπος με τον οποίο διέφυγαν από το δίκτυο εμπορίας, θύμα εκμεταλλεύσεως σε 2 χώρες, ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο περιγράφανε, γιατί η συνέντευξη ασύλου ο κόσμος μπορεί να μην το γνωρίζει, είναι τόσο λεπτομερής, ρωτάνε επί πάρα πολλές ώρες τέτοια πράγματα, και ο τρόπος με τον οποίο περιγράφανε στην ουσία την ίδια ιστορία σε 2 ξεχωριστές μέρες οι 2 άνθρωποι, ήταν πραγματικά συγκλονιστικός. Ακόμα κοιτάω γύρω μου τώρα και βλέπω την ηχομόνωση που έχει το στούντιο. Ήταν ακριβώς έτσι όπως το περιγράφανε το δωμάτιο το οποίο τους είχαν, με ηχομόνωση για να μην ακούγονται. Μάλιστα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Τώρα αυτό είναι λίγο. Θέλω να κλείσουμε με μια τελευταία ερώτηση, επειδή έκανες μια αναφορά, χωρίς να μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε την απάντηση σαν πέρασμα στο επόμενο επεισόδιο που θα μιλήσουμε με έναν από τις διερμηνείς μας. Ποια είναι η σημασία αυτό τους είπες ότι κάνουν και η πολιτιστική διαμεσολάβηση. Σε ποιο βαθμό βοηθάνε οι διερμηνείς που φέρνουν τη δικιά τους εμπειρία, είτε την πολιτισμική είτε την κοινωνική, σε μια τέτοιου είδους διαδικασία, όταν εμείς, και βάζω την έννοια του εμείς, ως οργανώσεις ή ως μέλη εθνικών κοινοτήτων που δεν έχουμε επαφές μεταξύ μας ή δεν έχουμε ανταλλάξει ποτέ γνώσεις, ο διαμεσολαβητής με πολλαπλούς ρόλους, τι σημασία έχει για σας? Δηλαδή, είναι μέρος ομάδας, το είπες ότι οι ομάδες είναι καταπληκτικές, το ξέρουμε, να ευλογήσουμε και τα γένια μας, αλλά ποιος είναι ο ρόλος τους και πόσο βοηθάνε στο πλαίσιο αυτής της διαχείρισης που είναι τρομερά ευαίσθητη και τρομερά δύσκολη? Είναι, θεωρώ, η συνδρομή τους, ας μου επιτραπεί η έκφραση, απόλυτη. Είναι στην πραγματικότητα η φωνή αυτών των ανθρώπων. Ακόμα και ο τρόπος που θα μεταφέρουν αυτά που θα μας πει κάποιος είναι σημαντικός. Οι λέξεις που θα χρησιμοποιήσουν, η εμπιστοσύνη που θα χτίσουν, δεν μιλάει μεν μαζί μας αυτή τη στιγμή ένας άνθρωπος, αλλά μιλάει μέσω ενός άλλου ανθρώπου. Είναι ουσιαστικά, μπορούν να καταλάβουν πράγματα που εμείς δεν γνωρίζουμε, επειδή ακριβώς είναι μέσα στο ίδιο πολιτισμικό πλαίσιο, να ζητήσουν πράγματα που ίσως εκείνη τη στιγμή να ντρέπεται το θύμα να μιλήσει. Μπορεί να ζητήσουν να καταλάβουν κάτι που εμείς δεν καταλαβαίνουμε, να ζητήσουν μια μικρή παύση. Οπότε είναι στην πραγματικότητα αυτό, είναι η φωνή τους. Και μέσα από αυτούς περνάει η εμπιστοσύνη κυρίως. Μετά και η δική μας, αλλά μέσα από αυτούς. Ο τρόπος που θα μεταφέρουν αυτά. Έχει συμβεί, ας πούμε, να πούνε τώρα θέλω να σου πω κάτι. Αν μπορείς με μεταφράσεις, και μετά μετέφρασε. Μετά έκανε τη διερμηνία, μετά διερμήνευσε. Ναι. Άρα αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτό ακριβώς. Είναι η φωνή των θυμάτων. Και πόσο εύκολο είναι να περάσουν τα δικά σας λόγια, τις δικές σας ερωτήσεις, που είναι και τεχνικές. Έτσι, γιατί πρέπει κάπως να χτιστεί και η υπόθεση. Τώρα το ξέρω ότι γίνεται, είναι πολύ κοινικό αυτό, αλλά εσείς πρέπει να βγάλετε ένα συμπέρασμα που να μπορεί να παρουσιαστεί, ας πούμε, σε μια επιτροπή, σε ένα δικαστήριο, στον εισαγγελέα. Πώς τα δικά σας λόγια μεταφέρονται, που πολλές φορές μοιάζουν και συναισθηματικά απομακρυσμένα. Γιατί θες να πεις ένα τεχνικό ζήτημα. Θες να βάλεις μια λεπτομέρεια η οποία μπορεί να γυρίσει την υπόθεση. Κανείς δεν το ξέρει αυτό, βέβαια, έτσι. Γιατί μετά υπάρχει ένα
ένας άλλος άνθρωπος, ένας εισαγγελέας, ένα μέλος μιας επιτροπής ασύλου ή ένας χειριστής, πώς αυτό γίνεται με τρόπο, πώς να το πω, εσύ πώς αισθάνεστε την εμπιστοσύνη σε έναν συνεργάτη, διερμηνέα, συνάδελφο βασικά, όχι συνεργάτη, κακώς το λέω συνεργάτη, συναδέλφους μας, οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά. Οι οποίοι πρέπει να μείνουν και ουδέτεροι με έναν τρόπο, έτσι, αντικειμενικοί, και να μην παρασυρθούν με τη δικιά τους βιώματα κιόλας πολλές φορές σε μια, πώς να το πω, σε μια κατάσταση συναισθηματική πολύ βαριά. Παίρνει καιρό και είναι αρκετά ευαίσθητο θέμα, γιατί πολλές φορές είναι και βασικά και γλωσσικό. Πολλές έννοιες δεν υπάρχουν σε όλες τις γλώσσες. Γι' αυτό και ο διερμηνέας, εκτός από το να είναι εκπαιδευμένος, να έχει χρόνια εμπειρία σε αυτό, πρέπει να γνωρίζει πραγματικά άπτιστα τη γλώσσα για να μπορέσει να βρει κάποια παρεμφερή έννοια. Υπάρχουν γλώσσες στις οποίες δεν υπάρχουν έννοιες καθόλου κοντινές σε αυτές που εμείς γνωρίζουμε και θεωρούμε ότι είναι εντάξει. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα τώρα είναι ότι η ομάδα μας έχει δικηγόρο, κοινωνικό λειτουργό και διερμηνέα. Η ίδια η λέξη για τους κοινωνικούς λειτουργούς σε πολλές γλώσσες δεν είναι κατανοητή, δεν υπάρχει ως ορολογία. Οπότε ο τρόπος που θα πρέπει να εξηγηθεί ακόμα και το πολύ απλό είναι αρκετά δύσκολος. Περιλαμβάνει, θεωρώ, εμπειρία και κυρίως περιλαμβάνει και μία ενσυναίσθηση. Δηλαδή πρέπει να το νιώθεις λίγο. Ναι. Και εδώ θα βάλω και ένα στοιχείο το οποίο το παίρνω εγώ πάνω μου. Πάρα πολλές φορές όταν δουλεύουμε σε ευρωπαϊκά προγράμματα, και είναι κάτι που πρέπει να είναι γνωστό, η διερμηνία δεν λαμβάνεται υπόψη. Δεν υπάρχει πρόβλεψη σε ευρωπαϊκά προγράμματα για διερμηνία. Και ζητάμε από τις οργανώσεις να εφαρμόσουν προγράμματα ή να βγάλουν συμπεράσματα χωρίς ύπαρξη διερμηνέων. Γιατί υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα με την πιστοποίηση, την επαγγελματική αποκατάσταση κτλ. Και προτιμά η Ευρωπαϊκή Ένωση να μην βάζει το ζήτημα της διερμηνίας και να αφήνεται αυτή η ιστορία περίπου λίγο στην τύχη, θα πω εγώ, και το αναλαμβάνω εγώ την έκφραση αυτή. Η διερμηνία είναι πάρα πολύ σημαντική. Θα πρέπει να προβλέπετε πραγματικά παντού. Οπουδήποτε μιλάμε με ανθρώπους οι οποίοι δεν μιλάνε γλώσσες που εμείς γνωρίζουμε. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Θα πω μόνο αυτό, στην υπόθεση που σας είπα πριν, με τα 2 θύματα το ζευγάρι. Στη συνεντεύξη ασύλου τους χρειάστηκε να κάνω 56 για τον καθένα ή 57 κάπου εκεί ενστάσεις για τη διερμηνία που είχαμε στην υπηρεσία ασύλου. Τυχαίνει να γνωρίζω γαλλικά. Ναι. Η διερμηνία γαλλικών ήταν επικίνδυνη, πραγματικά επικίνδυνη, και το λέω με τα λόγω γνώσεως, το έχω γράψει κιόλας. Δεν είναι δυνατόν. Υπήρχαν θέματα να μεταφράζουν Ιούνιο για Ιούλιο που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε έλλειψη αξιοπιστίας του θύματος. Ναι. Άρα η διερμηνία είναι σημαντική, τουλάχιστον στο επίπεδο που μπορούμε να το ελέγξουμε εμείς, θα πρέπει να υπάρχει παντού. Ωραία. Αυτό το κρατάμε. Ελένη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να θυμίσω ότι το podcast αυτό θα παραμείνει στα κανάλια του Ελληνικού Συμβουλίου για τους Πρόσφυγες, στο YouTube και στο Spotify. Τα λέμε. Ευχαριστώ. Γεια σας.